είδες πως έφυγα μάλλον. Γιατί εγώ έχω φρένο, δεν το πατάω. Πες ότι δεν υπάρχει το φρένο, αφού δεν το πατάω. Και κάνω και πετάγματα. Γάμισε τα περνάμε εδώ, γιόπανα. Ωραία από εδώ τρολοκάγκουρας βγάζει το 360. Άντε ρε! 360. 180. Ίσως θα πέσει στάνταρ. Όπα, πού πας, Χρήστο! Καλό ήτανε. Κόπηκα τα φρένα μου ρε μαλάκες. Έκανε και ένα. Γιατί πάτησες φρένο πάνω, δεν έπρεπε. Επειδή πάτησε φρένο, είδες. Δεν πατάει φρένο. Μα δεν πατούσα φρένο. Μέχρι να μπω στη λωρίδα ρε μαλάκα. Και από εκεί πρέπει να αφήσεις, όχι όταν πεις. Εγώ με το που ξεκινάω καθόλου δεν το έχω το φρένο. Δεν το έχω Ψέο, πіздές φρένο. Ποιο, το μπροστά είναι. Τώρα που δεν έχει φρένο. Με χωρίς Φρένο πάτησα. φρένο πάτησες πάνω ρε ταλπάιο. Ναι, καθόλου δεν πάτησε. Με χωρίς ακούστηκε καλά. Με χωρίς φρένο. Πάρε του Χρήστου και κατέβαρε. Θα το πάρεις. Χωρίς φρένο. Πάνε, δώσ' του μια. Ρούπα, μπράτσι. Πάνε, Άμα πάνε. πέσω φίλε. Άμα πέσεις δεν θα πάθει τίποτα το πόδι του. Έλα άμμος είναι. Άμμος είναι. Έλα, δεν θέλει. Κάμεραμαν στο τασούλι που λέει ότι χωρίς φρένα κατεβαίνει. Πάνω στο δέντρο μέσα θα πέφτει ρε. Άντε Αρτούρ. Πάνω βοηθήσω, έρχομαι, περιμένετε εδώ. Έρχομαι, Ράπα ρε μαλάκα. Ακόμα εκεί πάνω είσαι. Λάμπο, πάμε μια λάμπο.